Σήμη, γεμάτη από εκκλησιές που φέρουν ονόματα της Παναγιάς. Κάθε μία από αυτές με τη δική της ιστορία. Φιλόθρησκοι οι κάτοικοι της Σήμης προσφέρουν απλόχερα την αγάπη τους στην Παναγιά και την τιμούν σαν μάνα. Μάνα του Χριστού, μάνα δική τους. Για όσους γνωρίζουν το νησί, ίσως οι πιο γνωστές να είναι η Παναγιά η Αλεθινή και η Παναγιά η Μυρταριώτισσα, η Λεμονίτισσα και άλλες πολλές που γιορτάζουν στις 15 Αυγούστου, καθώς επίσης και η Παναγιά η Υπακοή στο μικρό νησάκι την Ήμο που γιορτάζει στις 23 Αυγούστου. Αύγουστος, ο μήνας της Παναγιάς. Για μία όμως Παναγιά, ο πόνος και ο καημός είναι μεγάλος και δεν είναι άλλη από την μεγάλη Παναγιά του Κάστρου. Ήταν την επομένη της Μυρταριώτισσας στις 25 Σεπτέμβρη του 1944. Οι Γερμανοί διαισθάνονται την επερχόμενη ήττα τους. Η παραμονή τους στο νησί μόνο ζημιά θα ήταν για αυτούς. Έτσι, αποφασίζουν να φύγουν, αφήνοντας πίσω τους το σημάδι του κατακτητή. Μια μεγάλη πληγή για το νησί και την καρδιά των Σημιακών. Θα τους χτυπήσουν εκεί ακριβώς που θα πονούσε περισσότερο. 25 Σεπτέμβρη του 1944. Ήταν περασμένες 10 και τα παιδιά ετοιμάζονταν για ύπνο. Μια τρομερή έκρηξη συγκλονίζει το νησί. Μαύρος καπνός, μπαρούτι, ξύλα και πέτρες. Καταστροφή. Τα συντρίμμια φτάσανε μέχρι το γυαλό. Τα σπίτια γύρω γκρεμιστήκαν. Το έργο είχε ολοκληρωθεί. Η μεγάλη Παναγιά του Κάστρου, το στολίδι της Σήμης, το καμάρι των Σημιακών είχε ανατιναχτεί και μαζί της ανατινάχτηκε και η καρδιά των Σημιακών. Οι παλιοί δεν μπορούν ακόμη να το πιστέψουν. Ψήθια, μάνα μου, μάνα τα νιάτα μου γύρανε κάτω απ' τα σπάθια. Η Παναγιά του Κάστρου ήταν μια εκκλησία, μια από τις πολλές εκκλησίες της Σήμης που χτίστηκε μαζί με τις άλλες εκκλησίες όταν ήρθε ο χριστιανισμός στη Σήμη. Διόροφη ήτανε. Είχε κάτω τον όροφο το μισοχαλασμένο, το μισοεργωμένο και από πάνω είχε τον καινούριο ναό της Παναγιάς. Και λέγεται Παναγιά η Μεγάλη, επειδή ήταν η πιο μεγάλη για τότε βέβαια. Αυτός ο τόπος ήταν τρόποντινά σαν παρατηρητήριο για να παρατηρούν τη θάλασσα, η οποία η θάλασσα ήταν, για τα νησιά ήταν ο δρόμος που έφερνε και επέρνε τους ανθρώπους. Οι Γερμανοί έφτασαν στη Σήμη, οι οποίοι μετά μας διώξαν όλους τους Σημιακούς από τα σπίτια μας να πάμε στα βουνά. Το κέντρο τους ήταν η Παναγιά του Κάστρου, η μεγάλη Παναγιά του Κάστρου. Εκεί είχα βάλει όλα τους τα πολυμοφόδια, εκεί ήταν όλος ο εξοπλισμός τους. Ήταν οπλισμένοι, δηλαδή την είχα, να το πούμε και στα Σημιακά, φύσκα γεμάτη από πολεμοφόδια, εκρηκτικά. Ήταν γεμάτα εκρηκτικά που τα κουβαλούσαν τις προηγούμενες ημέρες, είχαν υποχρεώσει μερικούς άντρες της Σήμης και κουβαλούσαν με τους ώμους, με τα χέρια,
Ανέβαιναν τα σκαλιά αυτά όλα της Καλής και τα έπαιρναν πάνω στην Παναγιά, γιατί φαίνεται ετοιμάζονταν για την ανατείναξη. Μια ημέρα λοιπόν, ή 24, άλλοι λένε 24 Σεπτεμβρίου, άλλοι λένε 25 του Σεπτεμβρίου του 1944, βγάλανε την Τουντούκα Νόξο, τον διαναλιστή, τον Τελάλη, και φώναζε ότι να κατεβείτε όλοι στο γυαλό, εκεί στα Κασαπιά, εκεί που είναι σήμερα που αράζει το λεωφορείο, και θα δώσουμε τρόφιμα σε όλο τον κόσμο, μικρούς μεγάλους. Οι σημειακοί καημένοι τότε, πεινασμένοι, κατεβήκανε στο γυαλό και τους εβάλαν όλους στη γραμμή με σκοπό για να τους σκοτώσουν. Από μέσα από τη βάρκα όμως, ένας μεγάλος αξιωματικός τους λυπήθηκε τόσο πολύ και τους λέει: φύγετε γρήγορα από εδώ και να πάνε να κόψετε 3 φυτίλια. Το ένα φυτίλι είναι στην Ευαγγελισμό, το άλλο φυτίλι είναι στη Λεμονίτισσα και το άλλο είναι στην Παναγιά του Κάστρου. Ήξεραν ότι κάτι θα γίνει αυτές τις ημέρες, ότι ο πόλεμος χάνεται. Και έτσι έδωσαν εντολή στους στρατιώτες που είχαν εδώ να ανατιναχθεί η Παναγιά, δεν μπορούσαν παιδιά να κουβαλήσουν τόσα πολεμοφόδια, να κατεβαίνουν την πόλη για να τους βλέπουν. Σου λέει να την ανατινάξουν τα βομβαρδιστικά, και ανατινάχθηκε μαζί και η Παναγιά. Η Παναγιά του Κάστρου ήταν λίγο πιο πάνω από το δικό μας το σπίτι. Όταν βομβαρδίστηκε η Παναγία, που ανατινάξαν την Παναγία, έπεσε και το σπίτι, έπεσε η σκεπή κάτω που ήταν με πέτρες από πάνω. Γκρεμίστηκε, αλλά εμείς είχαμε φύγει από μέσα, δεν ήμασταν μέσα εκείνη την ημέρα με την ανατείναξη της Παναγιάς. Όταν έγινε και η ανατείναξη δεν υπήρχαν άνθρωποι στο γυαλό, στο βουνόνιτο. Και όταν ανατινάχτηκε η Σημειώνη, από το βουνό τα ακούσαμε, ακούγεται. Ξέρεις, ολόκληρο ο πλεισμός πάνω στην Παναγιά τη Μεγάλη, του Κάστρου, αυτή με τα κουδούνια που λέμε. Όχι αυτή την Παναγιά τώρα, τη Μεγάλη Παναγιά του Κάστρου. Ήταν το μοναδικό μοναστήριο, το παλαιό. Το ανατινάξα. Την άλλη ημέρα το πρωί όμως είδαν μια Σύμη πολύ κατεστρεμμένη. Δεν μπορούσαν να το φανταστούν, δεν μπορούσαν να το δουν στα μάτια τους το τι είχε γίνει. Όλοι κλαίγανε, όλοι σκεπτόσουν, και μέχρι σήμερα που ζουν άνθρωποι δεν το σκέπτονται, στεναχωριούνται πάρα πολύ για το κακό που πάθανε τότε εκείνη την εποχή. Ανατινέχτηκε στον αέρα, τρίχα μου στέκεται βέβαια τώρα, την στιγμή που το λέω. Ήταν η Παναγιά η Μεγάλη του Κάστρου με τα κουδούνια και με τις καμπάνες της. Και εγώ έκλαια αγορά και φώναζα την βραδιά. Όταν είδα τη Σύμη να καίγεται. Να καίγεται και να βγαίνει ο καπνός να πηγαίνει μέχρι τον ουρανό νύχτα. Κάποιος από τους ενορίτες, πολύ γνωστός της οικογένειας, ήρθε από τους πρώτους, του λέει ανατείναξαν την Παναγιά τη Μεγάλη. Και απαντάει αμέσως, άρχισε ο άλλος να κλαίει και λέει ο πρώτος που ήρθε εδώ, λέει μην ανησυχείς, θα φτιάξουμε το σχολείο Παναγιά. Δηλαδή η Παναγιά η σημερινή, είπαμε, ήταν το σχολαρχείο και μετετράπη μετά σε εκκλησία της Παναγιάς, επειδή δεν υπήρχε η δυνατότητα να φτιάξουν την καινούρια. Μετά την ανατείναξη Σημειακή ήθελαν την εκκλησία τους και αναστηλώσανε, επιδιορθώσανε δηλαδή την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου που ήταν από πάνω από την Παναγιά του Κάστρου, και βάλανε όλα τα εκκλησιαστικά σχέδια που είχε η Παναγιά για να τους θυμίζει και την παλιά τους εκκλησία. Απ' έξω υπάρχουν ακόμα οι κολόνες της Παναγιάς που έγινε μετά την ανατείναξη για να μας θυμίζουν. Τις εικόνες που βρήκανε τις είχαν φέρει στο σπίτι μας και τις φυλάγανε εκεί πέρα που να χτίσουν την Παναγία, να πάρουν τις εικόνες πάνω στο σπίτι της πια. Μέσα στην εκκλησία της Παναγιάς του Κάστρου υπάρχει μια πολύ μεγάλη εικόνα, η κόλαση και ο παράδεισος. Είναι αγιογραφημένη από κάποιο γκομζά, εδώ είναι 600 χρονών. Μετά την ανατείναξη της Μεγάλης Παναγιάς έχει θλιβεί όλο το νησί. Όλο το νησί και μέχρι σήμερα το θυμούνται. Δεν το θυμούνται τώρα οι νεότεροι γιατί δεν τα έχουν ζήσει, αλλά οι παλιότεροι και τα διηγούνται στους νεότερους, γιατί το είχαν μέσα στην καρδιά τους, στη ψυχή τους. Ήταν ένα το στολίδι, το καμάρι των Σημειακών όλο. Και μέχρι σήμερα όσοι το θυμούνται δακρύζουν και έχουν μείνει πικρές αναμνήσεις.
Πρέπει όλη η νεολαία μας, οι νέοι, να μαθαίνουν την ιστορία μας, τον πολιτισμό μας, να μην τα ξεχνάμε αυτά, να μένουν και να τα θυμούνται και να τα μεταδίδουν πάλι στους απογόνους τους. Η Παναγιά μας ήταν Παναγιά, η μητέρα του Χριστού, που όλοι επαέναμε και προσκυνούσαμε, και εγώ ως μικρό κοριτσάκι είχα πάει. Και ξέρω την Παναγιά, ήμουν και μικρό παιδί. Ήτανε μέσα η Παναγιά, είχε μέσα χωράφια, γύρους, ελιές, πράγματα. Επαέναν όλοι και προσκυνούσαμε, όπως πάει και τώρα στη μικρή Παναγιά ο κόσμος, έτσι επαέναμε και τότε. Η Παναγιά είναι πάνω απ' όλα, το Χριστός. Φωνάζουμε, όταν πέσεις καμιά φορά και χτυπήσεις, τι φωνάζεις. Τι φωνάζεις. Λες, αχ Παναγιά μου, αχ Παναγιά μου και σώσε με. Πάτλο της Παναγιάς φωνάζεις. Ουρανέ μου, διώχτη συννεφιά, να περάσω τα σύνορα και ένα βράδυ πάνω στα βουνά να χτυπήσω τα σημαντράχ. Μάνα μου, μάνα, στα χέρια μου σήμερα καίνε τα καρφιά. Ουρανέ μου, στείλε μου νερό να ποτίσω την ερήμο, να φυτρώσει λουλούδι δροσερό στο κορμί